Πωλείται νεόθυμητο διαμέρισμα δευτέρου ορόφου 100 τετραγωνικών μέτρων στο Χολαργό, σε εξαιρετικό σημείο κοντά στο μετρό και με εύκολη πρόσβαση στη λεωφόρο Μεσογείο. Η είσοδος οδηγεί σε έναν ενιαίο χώρο σαλονιού και κουζίνας, φωτεινό, με προσεγμένο φωτισμό και διακριτικές γραμμές. Το WC είναι ξεχωριστό και λειτουργικό, ιδανικό για καθημερινή χρήση. Η γωνιακή βεράντα ανοίγει την όψη του διαμερίσματος, προσφέροντας ανεμπόδιστη θέα. Το διαμέρισμα συνοδεύεται από υπόγεια θέση στάθμευσης και αποθήκη. Το πρώτο υπνοδωμάτιο, το δεύτερο υπνοδωμάτιο και το τρίτο υπνοδωμάτιο είναι άνετα με φυσικό φως και θα έχουμε αντυχισμένες ντουλάπες. Διαθέτει ενεργειακό τζάκι, fan coil, ηλιακό θερμοσύφωνα, ενεργειακά κουφώματα με σίτες, ξύλινα δάπεδα και πόρτες δριός. Θα παραδοθεί πλήρως ολοκληρωμένο έως το τέλος του 2025. Για περισσότερες πληροφορίες ή για να το δεις από κοντά, επικοινώνησε μαζί μας.